Λοιπόν, φίλες και φίλοι, εμείς επιστρέψαμε και θα συζητήσουμε και τα δικαιώματα των ενοικιαστών και θα δώσουμε πρακτικές συμβουλές. Μαζί μας είναι ο δικηγόρος Χριστόφορος Χριστοφή. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα σας, καλώς ήρθατε. Είναι ένα θέμα που πρέπει να γνωρίζουν πολύ πριν να νοικιάσουν, πρόκειται να νοικιάσουν κάποιο σπίτι, κάποιο διαμέρισμα ή και ακόμη όταν αντιμετωπίζουν προβλήματα ενώ ήδη ενοικιάζουν εδώ και χρόνια. Να δώσουμε διάφορες συμβουλές. Καταρχήν να διαγράψουμε το πλαίσιο το οποίο ισχύει στην Κύπρο και το οποίο έχει επηρεαστεί μετά την εισβολή που έγινε το 1974. Σαν αποτέλεσμα, το 1983 ψηφίστηκε μια νομοθεσία από τη Βουλή, ο γνωστός περί ενοικιοστασίου νόμος, ο οποίος σκοπούσε στο να δώσει μια προστασία στους ενοικιαστές της περίοδου εκείνης μετά την εισβολή, είτε ήταν ιδιοκτήτες, είτε ήταν ενοικιαστές καταστημάτων, είτε ήταν ενοικιαστές κατοικιών, για να μην μπορούν οι ιδιοκτήτες να τους εκμεταλλεύονται είτε με αύξηση του ενοικίου είτε με εξώσεις. Αυτός ο νόμος λοιπόν, ο οποίος ψηφίστηκε το 1983, εισήξε την έννοια του θέσμιου ενοικιαστή. Είμαι σίγουρος ότι θα έχετε ακούσει αυτό τον όρο. Ο θέσμιος ενοικιαστής λοιπόν είναι εκείνος ο ενοικιαστής ο οποίος παραμένει στο ακίνητο όταν λήξει η συμβατική ενοικίαση. Η συμβατική ενοικίαση είναι η συμφωνία, η γραπτική που κάνουμε με τον ιδιοκτήτη ενός ακινήτου για να ενοικιάσουμε το ακίνητο του. Όταν λήξει εκείνη η συμφωνία, αν είναι ας πούμε 2 χρόνια ή 3 χρόνια, όταν λήξει, αν παραμείνω στο ακίνητο, τότε μετατρέπομαι αυτόματα σε θέσμιο ενοικιαστή. Αυτό σημαίνει ότι έχω κάποια επιπρόσθετη προστασία που μου την παρέχει ο νόμος και δεν μπορεί ο ιδιοκτήτης έτσι εύκολα ή να με βγάλει έξω ή να ζητήσει αύξηση ενοικίου. Για πόσο χρονικό διάστημα μιλάμε τώρα? Για πόσο χρονικό διάστημα, γιατί? Για να γίνει να παραμείνει μετά, αν κατάλαβα καλά, αφού λήξει το συμβόλαιο. Αφού λήξει το συμβόλαιο και αν και εφόσον πληρούνται 1-2 προϋποθέσεις που θα πούμε και γίνει ο θέσμιος ενοικιαστής, τότε μόνο για συγκεκριμένους λόγους μπορεί ο ιδιοκτήτης να με βγάλει από το ακίνητο. Ο νόμος που αφορά τους θέσμιους ενοικιαστές και το ενοικιοστάσιο ισχύει για ακίνητα που έχουν χτιστεί μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου του 1999. Άρα, εάν μια πολυκατοικία χτίστηκε μετά το 1999, ας πούμε το 2002, τότε δεν ισχύει αυτός ο νόμος και πάμε με τις κανονικές πρόνοιες του δικαίου των συμβάσεων. Δηλαδή, η γραπτή συμφωνία, αν δεν πληρώνω το ενοίκιο, θα με πάρει στο επαρχιακό δικαστήριο να με βγάλει, να μου κάνει αίτηση έξωσης. Αν είμαι θέσμιος ενοικιαστής, δηλαδή είναι πριν το 1999, τότε αρμοδιότητα έχει το δικαστήριο ελέγχου ενοικιάσεων, που είναι ένα ειδικό δικαστήριο που θεσπίστηκε για αυτόν τον σκοπό. Λοιπόν, πότε μπορεί, αν είμαι θέσμιος ενοικιαστής, να με βγάλει έξω ο ιδιοκτήτης? Βασικά είναι μόνο στην περίπτωση, σε 2 περιπτώσεις ουσιαστικά. Όταν δεν πληρώνω το ενοίκιο. Ναι. Και όταν θέλει ο ίδιος το ακίνητο για σκοπούς ιδιοκατοίκησης. Για σκοπούς ιδιοκατοίκησης ή για τη δική του επιχείρηση. Για το ενοίκιο, για να μπορεί να ασκηθεί το δικαίωμα έξωσης, πρέπει να μου στείλει επιστολή με 21 μέρες προειδοποίηση. Και αν δεν πληρωθεί το ενοίκιο μέσα σε αυτήν την περίοδο, τότε ασκεί το δικαίωμα του κάνοντας αίτηση έξωσης στο δικαστήριο. Και ακόμα όμως κατά τη διάρκεια της διαδικασίας στο δικαστήριο, αν πληρωθεί το ενοίκιο, τότε συνήθως η διαδικασία σταματά. Και η δεύτερη περίπτωση είναι όταν χρειάζεται ο ίδιος το ακίνητο, είτε για σκοπούς της επιχείρησης του είτε για ιδιοκατοίκησης, νοουμένου ότι είναι γνήσιος ο λόγος που το χρειάζεται. Ποιος θα το διευκρινίσει? Το δικαστήριο αυτό το κρίνει. Δηλαδή, αν κάποιος επικαλεστεί ότι εγώ θέλω το κατάστημα για να ανοίξω τη δική μου επιχείρηση, πρέπει να αποδείξει ότι δεν υπάρχει παρόμοιο κατάστημα στην ίδια περιοχή, διότι είναι μόνο το συγκεκριμένο. Είναι πολύ αυστηρές οι προϋποθέσεις και τα δικαστήρια τις εφαρμόζουν έτσι πολύ αυστηρά. Άρα υπάρχει ένα εγκέλυφος προστασίας στους ενοικιαστές, νοουμένου ότι είναι θέσμιοι ενοικιαστές, όπως έχουμε πει. Και η τρίτη πτυχή αφορά την αύξηση του ενοικίου. Αν κάποιος είναι θέσμιος ενοικιαστής, η αύξηση του ενοικίου είναι ελεγχόμενη. Δηλαδή υπάρχει μίνιμουμ και μάξιμουμ. Παγιά θα θυμάστε ήταν 14% κάθε 2 χρόνια, έλεγε ο νόμος. Τώρα είναι 0%. Δηλαδή απαγορεύεται να αυξηθεί το ενοίκιο εφόσον είσαι θέσμιος ενοικιαστής, με βάση διάταγμα του Υπουργικού Συμβουλίου του Απριλίου του 2014 που λήγει τον Απρίλιο του 2016.
Άρα στην ουσία είναι παράνομο. Όχι, όχι. Στην ουσία τώρα κάποιος που είναι θέσμιος ενοικιαστής δεν μπορεί να του επιβληθεί αύξηση ενοικίου. Διότι ο ίδιος ο νόμος περιορίζει αυτό το δικαίωμα. Άρα αν εσείς ενοικιάζετε διαμέρισμα, το οποίο έχει χτιστεί μέχρι και τις 31 Δεκάτου του 1999 και είστε θέσμιος ενοικιαστής, δηλαδή έχει λήξει η συμβατική περίοδος, τότε δεν υποχρεούστε να πληρώσετε αύξηση ενοικίου στον ιδιοκτήτη. Πότε σε αυτή την περίπτωση λένε ότι ο ιδιοκτήτης δεν μπορεί να βγάλει τον ενοικιαστή? Ναι, για τους θέσμιους? Ναι. Για τους θέσμιους, όταν είναι θέσμιος ο ενοικιαστής, μόνο σε δύο περιπτώσεις μπορεί να το βγάλει. Όταν δεν πληρώνει το ενοίκιο του. Μα και πάλι είναι πάρα πολύ δύσκολο, αν δεν κάνω λάθος. Και να μην πληρώνει είναι πάρα πολύ δύσκολο, είναι πολύ δύσκολο να το βγάλει έξω από το. Ο ενοικιαστής μέχρι και την τελευταία ημέρα εκδίκασης της υπόθεσης, αν πληρώσει το ενοίκιο, τότε δικαιούται να παραμείνει μέσα. Άρα, φανταστείτε, πρέπει πρώτα να σταλεί αυτή η επιστολή των 21 ημερών. Αν θέλω να χρησιμοποιήσω το υποστατικό για δικούς μου λόγους, ας πούμε, θέλω να μένω εγώ εκεί. Αφού είναι δικό μου, δεν μπορώ να τους βγάλω έξω? Όχι, υπάρχουν περιορισμοί με βάση τον νόμο και ακριβώς θυμίζω ότι ο νόμος αυτός έγινε το 1983 για να προστατεύσει τους πρόσφυγες κατά κύριο λόγο. Ναι, αλλά τώρα έχει γίνει μια στρέβλωση κατά κάποιο τρόπο. Είναι γεγονός ότι υπάρχει μια στρέβλωση. Έχουν περάσει και τόσα χρόνια, σχεδόν 30-40 χρόνια. Μην λες χρόνια από τότε. Και σίγουρα υπάρχουν αρκετοί ιδιοκτήτες που έχουν προσφύγει στα δικαστήρια και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και θέλουν να καταργήσουν ή να κηρύξουν αυτή την πρόνοια ως αντισυνταγματική, διότι περιορίζει το δικαίωμα ιδιοκτησίας. Είναι γεγονός. Από την άλλη όμως αυτή είναι η πραγματικότητα. Σε πάρα πολλές υποθέσεις ενώπιον των δικαστήριων είναι πολύ δύσκολο να αποδείξεις ότι γνήσια το θέλεις εσύ το ακίνητο για δικούς σου σκοπούς, εφόσον ο νόμος λέει ότι εάν υπάρχει άλλο εναλλακτικό στην ίδια περιοχή, είσαι υποχρεωμένος να πας να ενοικιάσεις αντί να χρησιμοποιείς. Θα πας εσύ να ενοικιάσεις, δηλαδή θα παίρνεις τα λεφτά από το ενοίκιο του δικού σου. Ναι. Πραγματικά αυτή η νομοθεσία δηλαδή υπάρχει, είναι εφικτό να τροποποιηθεί? Είναι θέμα της Βουλής ασφαλώς να την τροποποιήσει και επίσης να μην ξεχνούμε ότι αυτός ο νόμος ισχύει για το 75% περίπου των ακινήτων που ενοικιάζονται σήμερα στην Κύπρο. Όταν λέμε ακίνητα εννοούμε διαμερίσματα και καταστήματα. Εξαιρούνται τα χωράφια, αποθήκες, μεγάλα υποστατικά. Και οι αποθήκες, εξαιρούνται μόνο όσα είναι χωράφια, η κρατική περιουσία ή η περιουσία του ΚΟΤ. Άρα υπάρχουν κάποιες. Να πάμε στις τηλεφωνικές μας γραμμές. Πρώτα θα ακούσουμε τον κύριο Κώστα και μετά την κυρία Μαρία. Κύριε Κώστα, καλημέρα. Καλημέρα σας. Σας ακούμε. Καλημέρα. Ήθελα να κάνω μια ερώτηση στον κύριο δικηγόρο εκεί. Όσον αφορά, έχω έναν θεσμιον ενοικιαστή και την ημέρα της κρίσεως με συμφωνία ήρθε με παρακάλια να του μειώσουμε το ενοίκιο. Τώρα έχει περάσει η κρίση, βλέπουμε ότι οι εργασίες του καταστήματος που νοικιάζει έχουν αυξηθεί κατακόρυφα λόγω έγιναν κάποια έργα εκεί. Δικαιούμαι να επαναφέρω το ενοίκιο το οποίο είχα πριν να του το αφαιρέσω? Δεν έχουμε κανένα χαρτί υπογραμμένο ή οτιδήποτε που να αποδεικνύει. Το μόνο όμως έχω ότι επλήρωνε έναν αλφαενίκιο και του το μείωσα κατά 30%. Κύριε Κώστα, υπάρχουν όμως αποδείξεις από την ημέρα της μείωσης που να... Βέβαια. Αποδείξεις οι οποίες καταθέτουν και στο φόρο και όλα. Ναι, άρα συμφωνήσετε προφορικά να μειωθεί το ενοίκιο από 100 να γίνει 70, ας πούμε. Μέχρι τη λήξη αυτής της κατάστασης. Η οποία φαντάζομαι δεν καθορίστηκε χρονικά, δηλαδή δεν είπε... Όχι. Ναι. Πολύ φοβούμαι... Θα απαντήσεις, απλά έχουμε και άλλη τηλεφωνική γραμμή. Κύριε Ανδρέα, θα ακούσετε την απάντηση από την οθόνη σας. Πάμε να ακούσουμε και την ερώτηση της κυρίας Μαρίας. Έκλεισε η γραμμή. Ωραία, ας απαντήσουμε. Στην περίπτωση του τηλεθεατή μας, πολύ φοβούμαι ότι δεν μπορεί να διεκδικήσει οτιδήποτε, διότι έχει κάνει προφορική συμφωνία με τον θέσμιο ενοικιαστή του, έχει μειωθεί το ενοίκιο. Η μείωση του ενοικίου μπορεί να αποδειχθεί με τις πληρωμές που έχουν γίνει. Αν δεν έχει προσδιοριστεί χρονικά η μείωση, για πόσο χρόνο θα ισχύει, τότε ισχύει μέχρι να γίνει νέα συμφωνία.
Όπως είναι ο νόμος τώρα, δεν μπορεί να ζητήσει αύξηση διότι είναι 0%, οπότε κατά κάποιο τρόπο είναι εγκλωβισμένος σε αυτή την κατάσταση μέχρι να αλλάξει το διάταγμα για την αύξηση του ενοικίου και να μπορεί να διεκδικήσει μια αύξηση. Αυτή η περίπτωση, υπάρχουν πάρα πολλές, δεκάδες, εκατοντάδες περιπτώσεις στην αγορά. Αυτός ο νόμος λειτουργεί και στις περιπτώσεις προστατεύει κάποιους αδύναμους ενοικιαστές, είναι γεγονός. Κάποιες οικογένειες, είτε είναι χωρισμένες μανάδες ή τέτοιες περιπτώσεις, αλλά σε άλλες τόσες, όπως έχει καταλήξει, είναι άδικος για τους ιδιοκτήτες, όπως στην περίπτωση του τηλεθεατή μας, ο οποίος ουσιαστικά έχει εγκλωβιστεί σε μια κατάσταση, δεν μπορεί να ζητήσει αύξηση, όπως είναι τα πράγματα, για προσδιοριστό χρονικό διάστημα. Μπορεί να προσπαθήσει όμως να ζητήσει. Μπορεί να τη ζητήσει προφορικά είτε γραπτός, αλλά αν ο ενοικιαστής αρνηθεί, τότε δεν μπορεί να κάνει τίποτε, δεν μπορεί να προσφύγει στο δικαστήριο. Μάλιστα. Όπως είναι τα πράγματα. Φίλες και φίλοι, πάρτε μας τηλέφωνο αν θέλετε να ρωτήσετε τώρα το νομικό μας να απαντήσει στα δικά σας ερωτήματα. Αν το ακίνητο εμφανίζει βλάβες ή ελαττώματα για το οποίο ο διοκτήτης δεν μας ενημέρωσε με την υπογραφή του συμβολίου, έχουμε κάποια δικαιώματα? Εξαρτάται τι είδους βλάβες. Συνήθως αυτά καθορίζονται μέσα στο αρχικό συμφωνητικό έγγραφο, το τι είναι υπεύθυνος ο ιδιοκτήτης και τι είναι υπεύθυνος ο ενοικιαστής. Για παράδειγμα, η φυσική φθορά είναι κάτι το οποίο ο ενοικιαστής δεν είναι υποχρεωμένος να αποζημιώσει τον ιδιοκτήτη. Αν όμως αφορά ας πούμε τα μπάνια, υδραυλικά και όλα αυτά, συνήθως είναι ευθύνη του ιδιοκτήτη όταν υπάρχουν βλάβες να τα επιδιορθώνει. Εκτός που εξαιρείται ρητά μέσα στην αρχική συμφωνία. Μάλιστα. Να πάμε ξανά στις τηλεφωνικές μας γραμμές. Η κυρία Αναστασιάδου, καλή σας μέρα. Κυρία Αναστασιάδου, εσείς Καλημέρα. Σας ακούμε. Καλημέρα. Ήθελα να ρωτήσω τον φιλοξενούμενο σας. Κάτι είπε στην αρχή και δεν το κατάλαβα καλά. Ήθελα να το επιβεβαιώσω. Είπε ότι αν δεν ανανεωθεί το έγγραφο, γίνεται θεσμικός επενδυτής. Θεσμίος ενοικιαστής. Θεσμικός ενοικιαστής. Ναι. Και για κάποια κτίρια τα οποία έχουν χτιστεί πριν το 1999, εδώ δεν το κατάλαβα. Αν θέλει να μας το επαναλάβει. Βεβαίως. Θα ακούσετε σε πολύ λίγο την απάντηση. Να πάμε και στην κυρία Μόνικα. Καλημέρα. Καλημέρα. Θα ήθελα να ρωτήσω, σας παρακαλώ, τώρα με τους φοιτητές έχουν σηκώσει κάποιο σύστημα να κάνουμε συμβόλαιο από Σεπτέμβρη μέχρι Σεπτέμβρη για χρόνο και να φεύγουν μέσα στο Μάιο, να μας τα αφήνουν τα διαμερίσματα και να έρχονται το Σεπτέμβρη και να ξεκινούν από την αρχή. Οπότε δεν ξέρω τι γίνεται σε αυτήν την περίπτωση. Έχουν σηκώσει γενικό σύστημα και οι δε σηματομεσίτες υπάρχουν μερικοί που τους κάνουν για 10 μήνες συμβόλαια. Οπότε μας αφήνουν, μένουμε εκτεθειμένοι. Λοιπόν, δηλαδή μέχρι τον Μάιο πληρώνουν και μετά δεν πληρώνουν. Μέχρι το Σεπτέμβρη. Μετά εξαφανίζονται και μας λένε επειδή έκλεισε το σχολείο πρέπει να φεύγω. Ή μπορεί να μην σου πούν και τίποτα, να αφήνουν το κλειδί και φεύγω. Και μετά έρχονται οι ίδιοι. Όχι, άλλοι φεύγουν αλλού. Με 10 μήνες συμβόλαιο. Ενώ το συμβόλαιο είναι για 10 μήνες, είναι για ένα χρόνο το συμβόλαιο. Σεπτέμβρη. Από Σεπτέμβρη μέχρι Σεπτέμβρη. Λογικά το κάνουμε για ένα χρόνο, αλλά έχει άλλους που το κάνουν για 10 μήνες. Οπότε υπάρχουν κάποιοι που δεν είναι σηματομεσίτες νόμιμοι, δεν έχουν άδεια δηλαδή από την ενημερώθηκα και τους κάνουν για 10 μήνες. Μάλιστα. Οπότε δεν έχουμε chance να κάνουμε για χρόνο. Και έτσι μένει... Ακούστε τον νομικό μας σύμβουλο, ευχαριστούμε πολύ. Είτε 3 μήνες είναι το συμβόλαιο, είτε 6 είτε 10, μπορεί να γίνει, είναι θέμα συμφωνίας και αν παραβιαστεί, δηλαδή αν φύγει ο ενοικιαστής νωρίτερα, τότε δικαιούσε να ζητήσεις αποζημιώσεις το υπόλοιπο του ενοικίου. Άρα, αν έχουμε ένα συμβόλαιο 10 μήνες και ο ενοικιαστής φύγει στους 7 μήνες, τότε ο ιδιοκτήτης κανονικά δικαιούται να διεκδικήσει το υπόλοιπο ενοίκιο των 3 μηνών ως αποζημίωση.
αφαιρουμένων τυχόν ενοικίων που θα πάρει από νέα ενοικίαση. Δηλαδή, αν το ενοικιάσει ξανά, τότε πρέπει να αφαιρέσει τα ενοικία. Η αλήθεια είναι ότι πρακτικά για κάποιον ιδιοκτήτη δεν συμφέρει να πάει στο δικαστήριο για 3 μήνες ενοίκια. Δηλαδή, τα έξοδα τα δικηγορικά και ο χρόνος για να διεκδικήσεις 3 μήνες ενοίκια ενός ενοικίου. Θα πληρώσει πολύ περισσότερα. Θα πληρώσει πολύ περισσότερα. Άρα, εκείνο το οποίο συστήνεται είναι όταν γίνεται το συμβόλαιο να μπαίνουν επαρκείς εγγυήσεις. Ας πούμε, αν είναι φοιτητής, εγώ θα συμβούλευα να ζητούν να μπει ως εγγυητής του συμβολέου ο πατέρας ή η μητέρα του φοιτητή για να έχεις μια επιπρόσθετη εξασφάλιση. Ή αν κλείσουν ένα συμβόλαιο για λιγότερους μήνες, αφού ξέρουν ότι υπάρχει αυτό το φαινόμενο, να κλείνουν για 7 μήνες, για 6 μήνες. Θέλει ο ιδιοκτήτης προφανώς να κάνει. Είναι θέμα συμφωνίας όμως. Είναι θέμα συμφωνίας. Για την ερώτηση της προηγούμενης τηλεθεάτρας, να εξηγήσουμε ξανά. Είχαμε πει ότι για κτίρια τα οποία έχουν περατωθεί μέχρι 31 του Δεκέμβρη του 1999, ισχύει ο περί ενοικιοστασίου νόμος. Είναι ένας ειδικός νόμος που αφορά τους ενοικιαστές, ο οποίος προνοεί ότι αν λήξει η γραπτή σου συμφωνία με τον ιδιοκτήτη και παραμείνεις μέσα στο διαμέρισμα ή στο κατάστημα, μετατρέπεσαι θέσμιος ενοικιαστής. Θέσμιος ενοικιαστής σημαίνει ότι έχεις κάποιες προστασίες που σου παρέχει ο συγκεκριμένος νόμος. Δηλαδή είναι ένα επιπρόσθετο πλαίσιο προστασίας για συγκεκριμένους ενοικιαστές. Έστω και αν έχουν τελειώσει τα χρόνια. Έστω και αν έχουν τελειώσει τα χρόνια. Λοιπόν, έχουμε νομίζω τηλεφωνική γραμμή. Ο κύριος Στέλιος, αν περιμένει. Κύριος Στέλιος. Καλημέρα. Καλημέρα. Κύριε Στέλιο. Καλημέρα. Ναι, Καλημέρα. σας ακούμε. Έχω ένα μαγαζί. Με ακούτε τώρα? Βεβαίως. Ναι. Έχω ένα μαγαζί που έχει τώρα και 2 χρόνια που δεν με πληρώνει. Αυτό το μαγαζί είναι και παράνομο, διότι για να έχεις άδεια πρέπει να έχεις άδεια λειτουργίας. Αυτό το μαγαζί δεν έχει άδεια λειτουργίας. Εγώ που μιλώ είμαι ιδιοκτήτης. Έχω δίπλα μαγαζί το οποίο δεν μου το έκανα άδεια λειτουργίας και το έπεισα τώρα και 4 χρόνια. Επίσης, δεν θέλω να προχωρήσω παρακάτω. Τι πρέπει να κάνω για να εισπράξω τα ενοικιά μου? Μάλιστα. Λοιπόν, θα ακούσετε. Θέλεις να ρωτήσεις κάτι? Όχι. Λοιπόν, θα ακούσετε από την οθόνη σας την απάντηση. Ευχαριστούμε πολύ. Και πάμε στον κύριο Παναγιώτη. Καλημέρα. Καλημέρα σας και εγώ με τη σειρά μου καλημερίζω και το φιλοξενούμενο σας. Καλημέρα. Θέλω να πω στον κύριο, στο φιλοξενούμενο σας, ξέρω το όνομα του, συγγνώμη. Κύριος Χριστόφη. Χριστόφη. Ναι, Χριστόφορος Χριστόφη. Κύριε Χριστόφη, εγώ νοικιάζω διαμερίσματα. Ένα από τα διαμερίσματα είναι χάλια, θέλει μεγάλη επιδιόρθωση. Μπορώ να προειδοποιήσω 2 μήνες, προειδοποίηση των ενοικιαστή μου είναι θέσμιος, ότι θέλω να μπούσει συνεργείο μέσα να το διορθώσει και όταν διορθωθεί να μπορεί να επιστρέψει πίσω. Θα έχω συνέπειες. Ποιες θα είναι οι συνέπειες μου? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μάλιστα, να είστε καλά. Ακούστε την απάντησή σας. Αρχίζοντας από το τελευταίο, ο νόμος προνοεί ότι εάν πρέπει να γίνουν αλλαγές δομικές στο κτίριο ή αλλαγές οι οποίες επιβάλλονται διότι επηρεάζουν την ασφάλεια του κτιρίου, τότε μπορεί να γίνει αυτό που εισηγείται ο τηλεθεατής μας, δηλαδή να δώσει ειδοποίηση στον ενοικιαστή του για να του παραχωρηθεί ο χώρος να γίνουν αυτές οι αλλαγές και στη συνέχεια να επιστρέψει το ακίνητο. Όμως πρέπει να επηρεάζουν το ακίνητο σαν τέτοιο, να μην είναι ας πούμε οι τύχοι να θέλουν λόγω υγρασίας κλπ. Πρέπει να είναι ουσιαστικές. Κάτι πολύ σοβαρό. Κάτι πολύ σοβαρό. Ή αν είναι πολυκατοικία και επηρεάζεται το κτίριο ολόκληρο, και εκείνη η περίπτωση καλύπτεται. Η περίπτωση του άλλου τηλεθεατή που είναι απλήρωτος 2 χρόνια, τότε πρέπει να πάει σε έναν δικηγόρο να κινήσει τις διαδικασίες έξωσης. Δηλαδή να απαιτήσει τα ενοίκια, τα οφειλόμενα και να ζητά ταυτόχρονα και διάταγμα έξωσης του ακινήτου. Διαδικασία η οποία θα πάρει 2-3 χρόνια. 2-3 χρόνια. Και στοιχίζει, φαντάζομαι. Και θα στοιχίσει και κάποια χρήματα. Το θέμα δεν είναι τόσο πόσο θα στοιχίσει, είναι η καθυστέρηση. Δυστυχώς υπάρχει καθυστέρηση όταν μπει στο δικαστικό σύστημα. Για ποιο λόγο, αν μπορούμε να ρωτήσουμε? Για τον λόγο ότι υπάρχουν πάρα πολλές υποθέσεις, το σύστημα είναι δίσκαμπτο και συνήθως οι ενοικιαστές ή η άλλη πλευρά θα βάλει έναν δικηγόρο να καθυστερήσει τη διαδικασία με διάφορους τρόπους, να εκμεταλλευτεί εντός ή εκτός εισαγωγικών
της πρώην. Λέω όμως ότι είναι και παράνομο το μαγαζί αυτό. Τώρα, αν είναι παράνομο, πιθανόν να έχει πρόβλημα και ο ίδιος να διεκδικήσει τα λεφτά, διότι η σύμβαση πιθανόν να είναι παράνομη τη γενέση της, αλλά δεν θέλω να τοποθετηθώ σε αυτό, διότι δεν ξέρω τι είδους επιχείρηση. Και... Κάτι άλλο, κλείνοντας, αν μπορούμε να πούμε ποιος είναι υποχρεωμένος να βάψει το σπίτι ή να κάνει τις απαιτούμενες επισκευές κατά την ενοικίαση. Κατά κανόνα ο ιδιοκτήτης. Ναι. Συνήθως όταν αφορά επισκευές ή ζητήματα που αφορούν τη λειτουργία του κτηρίου, είναι ο ιδιοκτήτης, εκτός εάν συμφωνηθεί διαφορετικά. Δηλαδή υπάρχουν ιδιοκτήτες ή βλέπουμε πολλές φορές σε συμφωνίες που μετακυλούν αυτή την ευθύνη στον ενοικιαστή ενός υποστατικού είτε καταστήματος είτε διαμερίσματος είτε οικίας. Και αν έχει καταστρέψει ο ενοικιαστής το σπίτι? Αν έχει καταστρέψει ο ενοικιαστής το σπίτι, τότε εκείνο το οποίο γίνεται είναι ότι μπαίνει κάποιος εκτιμητής, κάνει μελέτη και υπολογισμό των ζημιών και των εξόδων αποκατάστασης και μπορείς να τα απαιτήσεις στη συνέχεια από τον ενοικιαστή. Νοουμένου βέβαια ότι ο ενοικιαστής τον βρεις, διότι υπάρχουν περιπτώσεις που χάνονται, και νοουμένου ότι έχει χρήματα να σε αποζημιώσει. Δεν ξέρω, κλείνοντας, αν μπορούμε να το πούμε και αυτό, αν υπάρχει μούχλα στο σπίτι ή υγρασία που δύσκολα μπορεί να ανακαλυφθεί και μετά από χρόνια που εμφανιστεί στο σπίτι, ποιος είναι υπεύθυνος για να πληρώσει αυτή τη ζημιά, η οποία είναι μεγάλη ζημιά και σίγουρα κοστίζει? Κοιτάξτε, αυτό είναι πολύ δύσκολο. Εμένα μου έτυχε περίπτωση τέτοια με υπόθεση. Εκεί είναι ζήτημα να αποδείξεις ποιος ευθύνεται και ποια είναι η αιτία. Για παράδειγμα, η μούχλα προέκυψε στην κουζίνα λόγω κακής συντήρησης ή κακής χρήσης από τον ενοικιαστή, δηλαδή δεν καθαριζόταν σωστά, ή ήταν πρόβλημα των υδραυλικών, έσταζε κάπου και άρα ήταν ευθύνη του ιδιοκτήτη. Δηλαδή σε κάθε περίπτωση είναι θέμα μαρτυρίας ποιος είχε την ευθύνη να κάνει κάτι και δεν το έκαμε και σαν αποτέλεσμα δημιουργήθηκε το πρόβλημα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτές τις συμβουλές. Περισσότερα βεβαίως ο κόσμος σε μια συνάντηση κατηδίαν με ένα νομικό σύμβουλο για να απαιτήσει τα χρήματα του και εγώ νομίζω όμως η πρόληψη, όπως και στην ιατρική, είναι η καλύτερη θεραπεία. Αυτό θα έλεγα. Καλύτερα κάποιος να πάει στο δικηγόρο του πριν να κάνει ένα συμβόλαιο, πριν να συνάψει μια συμβατική σχέση, παρά να τρέχει εκ των υστέρων. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό υπόλοιπο. Θα πάμε σε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε με γυμναστική.